Τώρα και ο Αϊτόρ εκεί, ο Αϊτόρ εκτελεστής και θα βάλει ένα καταπληκτικό γκολ. Και το γεγονός ότι ακολουθεί σύντομα κι άλλο παιχνίδι. Ξανά ο Καμπρέρα βγαίνει μπροστά, ο Αντεμπάγιο, ευκαιρία με το Σουάρεθ. Αϊτόρ. Πολύ ωραία πέρασε από τον Γιακό, ο οποίος τρέχει να τον κλείσει. Παλιά για τον Καμπρέρα, Αϊτόρ κοντά στο 1-0 γκολ για την ΑΕΚ. Στο 41ο λεπτό. Λέδες. Αϊτόρ, πάρα πολύ ωραία πάσα, βγάζει μόνο τον Καμπρέρα, ευκαιρία. Ο Φλόρες ήτταται. Ο Ισπανός τεχνικός. Αϊτόρ θα πάρει φάουλ. Η κίτρινη κάρτα στον Τάνκοβιτ. Όλο να βοηθήσει. Ανακοπή πάσα του από τον Σίλβα. Και απλώς κάνει λάθος για τον Αϊτόρ. Ευκαιρία να μειώσει η ΑΕΚ. Θα το κάνει με τον Αϊτόρ και ξαναμπαίνει στο παιχνίδι. Που έχει μπόλικο χώρο στην διάθεσή του. Σέντρα χαμηλά, το πλασέ, γκολ. Η ΑΕΚ ανοίγει το σκορ. Αϊτόρ, ξανά σε θέση βολής, το σουτ καταλήγει σε κόρνερ. Μάλλον έρθε να μαζέψει ο Τσακών. Ζητά παράβαση ο Κάργας, η φάση συνεχίζεται με τον Τσακών να βρίσκει κάθετα τον Αϊτόρ. 0-1 στο 14. Πήραν την παραεπέκτηση της ΑΕΚ και σε στενό χώρο έφτασε αυτή στον Φαράς, βρήκε τον Αϊτόρ, πολύ ωραίο τερμά. Προϊόν ομαδικής προσπάθειας των παικτών. Αϊτόρ με τα αριστερό, δεύτερο δοκάρι μπάλα. Έγινε κεφαλιά, δοκάρι και μέσα. Ο Αϊτόρ, η σέντρα, καλή είναι και άλλο γκολ η ΑΕΚ. Τη στερεί σέντρα στην περιοχή. Η κεφαλιά, ο Φαμπιάνο, 1-1 η ΑΕΚ. Ισοφαρίζει με Αϊτόρ στο 70. Εδώ Αϊτόρ κάνει πολύ ωραία τρίπλα, περνάει από το Χρυσόπουλο. Τακουνάκι, ο Σολ. Μιραμόν για τον Αϊτόρ. Πάει κεντρικά. Η πάσα του είναι εξαιρετική. Τσακών θα προλάβει να τσιμπήσει την μπάλα πάνω από το Πολλό. Αϊτόρ. Σεντράρι εκεί που έγινε κεφαλιά αλλά δεν... Προσπάθει ένα σουτ, Τσακών επιμένει για να διώξει Καμπρέρα. Το σουτ, ο Καλανίδης αποκρούσει, γκολ 2-0. Η ΑΕΚ πάει να... Ωραία ο Εκπολό. Μπήκε περιοχή. Η πάσα το σουτ 2-0. Ο Αϊτόρ. Μιραμόν, Μιλίτσεβιτς. Ανεβαίνει η ΑΕΚ, Καμπρέρα. Έχει χώρο, καθυστερεί λίγο. Τώρα θα κάνει αγώνα εδώ στο Δασάκι με τον Εθνικό να προηγείται. Εδώ έγινε το λάθος, ευκαιρία με τον Αϊτόρ για την ΑΕΚ για να φτάσει στην ισοφάριση στα δίκτυα. Ο Ρέντερ. Έφυγε ο Αϊτόρ, εκτελεί με τα αριστερό. 1-0 για την ΑΕΚ. Δεύτερο τέρμα στο πρωτάθλημα. Υπάρχει φάουλ από τον Στρου. Και γκάμα ο Αϊτόρ στην εκτέλεση. Στο δεύτερο δοκάρι σηκώνεται η μπάλα. Πρεμιέρα κόντρα στον Άρη όταν ήταν τραυματίας. Το σουτ εκτός περιοχής, η μπάλα φεύγει λίγο έξω. Τώρα πιο μπροστά. Και εκεί έστειλε την μπάλα ο Αργεντινός. Αϊτόρ μέσα στην περιοχή. Βοήθεια του και ο Φαράς. Ο Αϊτόρ τελειώνει την φάση άστοχα. Στην πρώτη μέσα πήρε την μπάλα για την Ομόνια. Γίνεται το λάθος και έκλεψε ο Αϊτόρ και πάει τώρα με 3 μπροστά η ΑΕΚ. Η πάσα στον Καμπρέρα. Ο Εκπόλο. Αϊτόρ κάθεται για τον Εκπόλο. Το γύρισμά του θα μπλοκάρει. Πάσα χαμηλά για Αϊτόρ στην περιοχή για Μιραμόν. Δεν μπορεί να γίνει κάτοχος της μπάλας σε προσπάθεια να βγει μπροστά.
Έρχεται ο Αϊτόρ, πάσα για τον Τσάκον, η ευκαιρία, Αντεμπάγιο η κόντρα, Τσάκον και Αϊτόρ. Αϊτόρ εκτέλεσε, πάσα στην περιοχή, ευκαιρία, Αντεμπάγιο είπε όχι, στη συνέχεια. Ωραία πάσα στο Ροντέν που απελευθερώθηκε. Αϊτόρ, Ροντέν, ωραία ενέργεια σουτ έξω. Και τώρα εκτελεί ο Αϊτόρ. Καλή εκτέλεση, πολύ μεγάλη απόκρουση του Φαμπιάνο. Επιστρέφει ξανά στον Αϊτόρ. Ετοιμάζεται για άλλη μια σέντρα, την κάνει με το δεξί. Η κεφαλιά πάει μπάλα έξω. Στην σφύριγμα, Αϊτόρ εκτελεί, πέρασε η μπάλα, ο Λέο Βεμπέρκ την διώχνει σε κόρνερ. Χωρίς όμως οποιαδήποτε προσπάθεια. Να δούμε εδώ την φάση με τον Αϊτόρ να κάνει το γύρισμα και είναι κόρνερ κόντρα ρε. Αφήνει στον Άλλη, επιστρέφει στον Αϊτόρ, το σούτ είναι καλό, ωραία και η απόκριση του Φαμπιάνου. Η πάση είναι για τον Μιραμόν, τον κλείνει ο Δημητρίου. Μιραμόν βρήκε τον Αϊτόρ, έκανε αυτό στο σούτ ο Λόρια. Και πάλι για τον αρχηγό της ΑΕΚ. Αϊτόρ, πάρει φάουλ, τον Πολυκάρπου. Ο Καλής δεν θα περάσει την μπάλα, ευκαιρία για την ΑΕΚ τώρα. Με τον Αϊτόρ, τόση φάουλ, σε πάρα πολύ καλό σημείο. Θα κλέψει ο Αϊτόρ με τη μία για τον Καμπρέρα, το πλασέ που θα γίνει out. Πολύ μεγάλη. Έτοιμος ο Αϊτόρ για την εκτέλεση του φάουλ που ο ίδιος κέρδισε. Δεύτερο δοκάρι, πηγαίνει την μπάλα, έγινε μια προσπάθεια, μια τελική. Στον Φαράς, Περεπόνς, Αϊτόρ πέρασε, φάουλ, ναι, φάουλ. Επιμένει τώρα η ΑΕΚ με τον Γκάμα να κερδίζει, η πάσα βγήκε, ο Καμπρέρα το τελείωμα, η απόκρουση και άλλη ευκαιρία. Θα βρει τον Γιούσι, παρενέβη με κεφαλιά ο Λέντες. Αϊτόρ θα επιχειρήσει το σούτ με το αριστερό, σε κόρνερο επάση, καθώς η μπάλα πήγε πολλές. Τσακών και πάλι για τον Αϊτόρ, το σούτ, τεράστια επέμβαση από τον επάση σε κόρνερο. Πίσω στον Αϊτόρ, εκπολό, Αϊτόρ αφήνει με προσποίηση την μπάλα. Της ΑΕΚ, Σουάρεθ για Αϊτόρ. Ωραία κίνηση του Ισπανού, πηγαίνει κεντρικά για να έχει περισσότερες επιλογές.